Περί τίνος πρόκειται τελικά ένα θαύμα? Ένα θαύμα είναι ένα γεγονός ή φαινόμενο το οποίο από απίστευτη σύμπτωση, θα έλεγαν οι σκεπτικιστές, συμβαίνει ακριβώς τη στιγμή που έπρεπε να συμβεί ώστε να έχει ένα συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Επίσης, αποκαλείται θαύμα ένα γεγονός που, για την εξήγηση του οποίου δεν έχουμε προς το παρόν αρκετές γνώσεις. Για παράδειγμα, αν ήταν δυνατό να ταξιδέψετε στον χρόνο και γυρίζετε 500 χρόνια πίσω στο παρελθόν, φανταστείτε την αντίδραση των επίλεκτων